Περνάμε στον έκτο αγώνα με όρους K1 Rules στην κατηγορία των 89 κιλών, 79 kilos, 3 γύροι των 3 λεπτών, 3 rounds of 3 minutes. Red corner, κόκκινη γωνία, Ομάρ Ο Μαρτέκιν λοιπόν, ο αθλητής της ομάδας του Ντέκερς για αυτόν τον αγώνα. Το βλέπετε εδώ που έρχεται στο ring. Πάντως ο αντίπαλος του Σοφοκλέους είναι ο πιο έμπειρος από τους σημερινούς παίχτες της εθνικής ομάδας. Με προσωπικό fan club κιόλας, αν είδα καλά πριν, με αρκετούς ανθρώπους να κυκλοφορούν με μπλουζίτσες t-shirt Γιάννης Σοφοκλέους, The Killer. Νόμιζα ότι το παρατσούκι ήταν το Psycho, τώρα πήγε στο Killer. Psycho. Εκεί κοντά πάντως φλερτάρει. Φεύγουμε για Ιαπωνία, μετά μόλις γυρίζουμε από το τέλος. Τελευταία προσευχή θα μπορούμε να πούμε πριν να αρχίσουμε στον αγωνιστικό χώρο. Ο Μαρτέκιν. Αυτό δείχνει αν μη τι άλλο και τις ρίζες που έχει η Ολλανδική ομάδα με το Muay Thai. Είναι κάτι που συνηθίζουν οι Ταϊλανδοί μαχητές, όπως και ο χαιρετισμός εδώ. Και στη φλεγονία, ακριβώς, ο Σάικο. Ο Σάικο. Θα μας δείξει γιατί τον φωνάζει ο Σάικο. Ελπίζω. Είναι θεαματικός ο Γιάννης, επιτίθεται συνέχεια. Πιστεύω θα δώσει ωραίο θέαμα. Πάντως εδώ έχει ήδη ξεκινήσει το show τα αποδυτήρια. Πάντως ήδη τις πρώτες έτσι πόσες έχει κλέψει ο Σάικο. Τα ξέρει αυτά ο Γιάννης, βέβαια και κατά τα ψέματα έτσι αισθάνεται. Χρειάζονται και αυτά. Χρειάζονται, αλλά είναι στο ψυχολογικό μέρος. Κοιτάει εδώ τον αντίπαλό του. Να πω από Καβάλα ή από Νέα Πέραμο. Νέα Πέραμος είναι γι' αυτός. Δεν λέω κάτι, εντάξει, να μην πω Καβάλα, γιατί από... ήταν ο κόμμα εδώ πέρα. Αν θυμάμαι καλά, από ένα κοντινό χωριό εκεί. Εδώ ο Ολλανδός αθλητής, ο Μαρτέκιν. Λέγεται τις τελευταίες οδηγίες από τον διαιτητή. Εδώ τον βλέπουμε, ο οποίος πηγαίνει και από την άλλη μεριά για τον Έλληνα πρωταθλητή. Και σε λίγο θα ξεκινήσει ο έκτος αγώνας ανάμεσα σε Ελλάδα και Ολλανδία. Ο Σοφοκλέος φαίνεται πάντως με αναμένες μηχανές. Σαν τη Φόρμουλα 1. Πολλές προσποιήσεις από τον Σοφοκλέους. Ο Σοφοκλέος βασίζεται στα δυνατά του χέρια και στην ψυχή του.
Οπ. Κλείστηκε εδώ ο Ολλανδός. Προσπάθησε εδώ ο Σοφοκλής με την γυριστή. Να, κατάφερε και τον έκλεισε. Ωραίος ο Γιάννης εδώ. Έπιασε τον αντίπαλό του. Είδε ότι έχει αποτέλεσμα το μπάσιμό του και η μάχη από κοντά. Σίγουρα θα το ξαναεπιχειρήσει. Είδε ότι τον φοβήθηκε λίγο πριν ο Ολλανδός που κλείστηκε και αμέσως. Και εδώ βλέπουμε δεν απαντάει τίποτα. Προσπαθεί να παίξει με τα χέρια ο Σοφοκλέους. Είδε ότι έχουν αποτέλεσμα, ότι από κοντά δεν έχει παιχνίδι ο Ολλανδός. Και απαραίτητες παροτρύνσεις από την κερκίδα. Οι Ολλανδοί κλωτσάνε συνεχώς. Βασίζονται πολύ καλά, στα πολύ καλά τους πόδια. Προσπαθεί να τον μπερδέψει λίγο ο Γιάννης, λίγο να τον κοροϊδέψει, λίγο εκεί να παίξει με την ψυχολογία. Παίζει πολύ με τα πόδια ο Γιάννης. Τι πάει να κάνει. Το γελάνε και μεταξύ τους. Είναι όλα μέσα στο παιχνίδι. Είναι και ψυχολογία πάνω απ' όλα. Βέβαια. Εδώ πάλι κλείνεται. Ήταν η πρώτη φορά που απάντησε ο Ολλανδός. Πολύ καλή κίνηση από τον Έλληνα πρωταθλητή στα τελευταία δευτερόλεπτα του πρώτου γύρου. Μάλιστα. Ωραίος γύρος του Σοφοκλέους. Πήρε τα χτυπήματα από κοντά. Δεν ξέρω γιατί, αλλά μου φαίνεται λίγο πιο βαρύ στις κινήσεις του Ολλανδός. Είναι πιο στατικός ο Ολλανδός. Δεν έχει αυτή την έκρηξη, δεν έχει αυτή την κίνηση του Έλληνα. Βέβαια κλωτσάει και αυτός, βγάζει τις αμυνές του, βγάζει τα μπλοκ. Πάντως ελληνικός ο γύρος καθαρά. Ο Ολλανδός δέχεται τον αέρα, τον συναθλητή του και απαραίτητες οδηγίες για τον Γιάννη Σοφοκλέους, κάποια χτυπήματα. Τις λίγες φορές κατάφερε και απάντησε ο Ολλανδός σε χτύπημα του Γιάννη Σοφοκλέους. Ο Σοφοκλέους σίγουρα θα επιδιώξει να μπει από κοντά τώρα. Είδε ότι το κοντινό παιχνίδι έχει αποτέλεσμα. Έχει δυνατά χέρια του, αρέσει το κοντινό παιχνίδι.